4:45 έφυγε 5:30 σχεδόν. Το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΣΑΚΕ ήταν 5 η ώρα. Τηλεφώνησα, φυσικά δεν μπορούσα να με περιμένω, να πάω εγώ και 7 και 4. Τέλος πάντων, πήγα στο τέλος. Θέλω εδώ με την ευκαιρία καταρχήν να ευχαριστήσω και τον ΕΣΑΚΕ για όλη συμπαράσταση και την αγκαλιά που έχει ανοίξει για μας από την πρώτη στιγμή. Χθες ο ΕΣΑΚΕ έβγαλε απόφαση να στείλει μια επιστολή προς την ΕΟΚ, όπου να ζητάει εάν υπάρχει καμία ομάδα ΤΑΚ στην Α2, η οποία μπορεί να είναι η 14η ομάδα στο πρωτάθλημα της Α1. Οι ερμηνείες σε αυτό δεν είναι πολλές, είναι μία και μοναδική, γιατί η ομάδα μας είναι στην Α1, δεν έχει αποβληθεί. Δεν υπάρχει άλλη ομάδα στην Α2 που να μπορεί η ΕΟΚ να απαντήσει. Άρα χρειάζεται ο ΕΣΑΚΕ όμως την απάντηση αυτή επίσημα από την ΕΟΚ, προκειμένου να πει ότι έχουμε 13 ομάδες κατοχυρωμένες και μία άλλη η οποία είναι σαν αναμονή. Επειδή η ομάδα η δικιά μας δεν έχει αποβληθεί από την Α1, δεν μπορούμε να καταφύγουμε στο ΑΣΑΔ. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε βάσει των νομικών συμβουλών που έχουμε είναι να ανατρέψουμε την απόφαση της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού. Όλοι μας έχουμε διαβάσει και έχουμε ακούσει πάρα πολλά αυτές τις μέρες και όπως έλεγα στους συναδέλφους σας στην Αθήνα, φτάνει πια αυτή η άνηση και άσχημη μεταχείριση για την Καβάλα. Η Καβάλα έχει μια ομάδα η οποία λέγεται Ένωση Καλαθοσφαίρης Καβάλας. Έχει 500 παιδιά στις ακαδημίες της. Είναι ένας μεγάλος οργανισμός που υπάρχει στην Ελλάδα. Είτε το θέλετε εσείς στην Αθήνα είτε όχι. Ακούσαμε ακόμα στον ΕΣΑΚΕ, πήγε και είπε ο δικηγόρος της Δάφνης, χωρίς κανένα ίχνος ντροπής, αλλά μόνο ψηφιάς, είπε ότι ο φάκελος μας στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού ήταν άδειος. Και μάλιστα χρησιμοποίησε και το όνομα του Προέδρου, του κ. Κοντολιδάκη. Αυτά είναι ασύστολες κακοήθειες και ψέματα. Αυτό που έλειπε από το φάκελό μας στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού ήταν ο αριθμός του Μητρώου της ανώνυμης εταιρείας, ο οποίος μετά από διάφορες περιπέτειες την περασμένη Παρασκευή, μια εβδομάδα πριν, μπόρεσε το Υπουργείο και μας τον έδωσε τη Δευτέρα. Εκεί το Υπουργείο, ενώ μας είπε τηλεφωνικά και στον κύριο Σκινάκη που ήταν παρόν σε όλες τις διαδικασίες, μας είπε ότι θα παίρναμε αριθμό Μητρώου της Παρασκευής, τη Δευτέρα τα άλλαξε. Όπως εδώ πρέπει να καταγγείλω ότι μέσα από το φάκελό μας του Υπουργείου Ανάπτυξης έλειπαν 2 δικαιολογητικά. Αυτό 250 ευρώ που είναι το παράβολο για το κεφάλαιο της ΚΑΕ, δηλαδή πέραν της χιλής, όπως και το πιστοποιητικό μεταβολών του καταστατικού. Αυτά τα 2 έλειπαν. Είχαμε ένα πρόβλημα με το καταστατικό, όπου στο άρθρο 43 γράφηκαν κατά λάθος τα ονόματα αυτών που υπέγραφαν το καταστατικό αντί για τις πενταμελούς επιτροπής. Αυτό ήταν όμως ένα πολύ τυπικό θέμα. Η ουσία είναι άλλο. Μαζί μας, και θα τα πω όλα όσο είναι δυνατόν, μαζί μας τη Δευτέρα ήταν και οι διευθυντές των γραφείων του κ. Καλατζή και του κ. Παναγιωτόπουλου στο ΕΠΑΝ, οι οποίοι μετά την όλη διαδικασία και μετά από την επίσκεψή μας που βαλίσαμε με το χέρι αυτό το βαρύ χαρτί στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού,
Μας είπαν ότι αν τους λέγαμε εμείς αυτά που συμβαίνουν, αυτή η ατμόσφαιρα που επικρατεί, αυτά τα γεγονότα που λαβαίνουν τώρα, θα νόμιζαν ότι μιλούσαμε υπερβολικά, προκατηλημένα και ούτω καθεξής, προκειμένου να δικαιολογήσουμε κάποιες καταστάσεις. Η διαπίστωσή τους, η οποία ήταν απλή και καθαρή και αντικειμενική, ήταν ότι κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται. Οι βουλευτές, που ήταν όλοι μαζί μας, και τους ευχαριστούμε πολύ, όπως ευχαριστούμε και τον κύριο Νομάρχη, ο οποίος είχε μπροστά μας τηλεφωνική επικοινωνία με τον κύριο Γιαννίδη, όπως ευχαριστούμε και τον Δήμαρχο, μια επιστολή, η οποία μπορεί να είναι η 14η ομάδα στο πρωτάθλημα της Α1. Οι ερμηνείες σε αυτό δεν είναι πολλές, είναι μία και μοναδική, γιατί η ομάδα μας είναι στην Α1, δεν έχει αποβληθεί, δεν υπάρχει άλλη ομάδα στην Α2 που να μπορεί η ΕΟΠ να απαντήσει. Αν χρειάζεται ο Σαχιώνος την απάντηση αυτή επίσημα από την ΕΟΠ, προκειμένου να πει ότι έχουμε 13 ομάδες κατοχυρωμένες και μία άλλη η οποία είναι σαν αναμονή. Επειδή η ομάδα η δικιά μας δεν έχει αποβληθεί από την Α1, δεν μπορούμε να καταφύγουμε στο ΦΑΣΑΔ. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε βάσει των νομικών συμβουλών που έχουμε είναι να ανατρέψουμε την απόφαση της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού. Όλοι μας έχουμε διαβάσει και έχουμε ακούσει πάρα πολλά αυτές τις μέρες και όπως έλεγα στους συναδέλφους σας στην Αθήνα, φτάνει πια αυτή η άνοιγμα στους Λιονές, του έδωσε ένα εισιτήριο για τον αγώνα της Εθνικής. Και του λέω, κύριε Χριστοφλωριάννη, αυτό το εισιτήριο είναι εισιτήριο παρηγοριάς. Όχι, μου λέει, μου πρότωσε και να με κατευνάσει. Του λέω, εγώ αντιλαμβάνομαι ότι είναι εισιτήριο παρηγοριάς. Ο κ. Καλατζής ήταν και αυτός απογοητευμένος και έδειχνε και αυτός ότι ανέμενα αυτό που ήταν να γίνει. Ο κ. Παναγιωτόπουλος μας είπε ότι τον κ. Γιαννίδη ουσιαστικά δεν μπορείς να μιλήσεις, γιατί ο κ. Γιαννίδης μόνο φωνάζει και κάνει αυτό που θέλει να κάνει. Οπότε δεν υπάρχει χώρος για διάλογο, συζήτηση, σκέψη να βάλουμε κάτω τα πράγματα. Έτσι λοιπόν, πηγαίνοντας όχι για δεύτερη φορά που γράφουν οι εφημερίδες και λέγεται ότι δεύτερη φορά απορρίφθηκε η Καβάλα, στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού την Τετάρτη, την περασμένη Τετάρτη, ξέραμε εκ των προτέρων ότι υπήρχαν κάποια θέματα σε εκκρεμότητα, τα οποία δεν είχαν να κάνουν με εμάς. Ίσως είναι συγκυρίες. Δεν βλέπουμε συγκυρία ή οτιδήποτε την ανακοίνωση του Ολυμπιακού. Η ανακοίνωση του Ολυμπιακού, κύριε, τη Δετάρτη, μόνο σύμπτωση δεν ήταν. Λυπάμαι που το λέω, γιατί ένα τέτοιο μεγάλο και ιστορικό σωματείο αναγκάζεται να κάνει αυτές τις κινήσεις. Αυτό που εμείς διαπιστώνουμε και είμαστε πολύ μικροί για να το αντιληφθούμε, είναι ότι θα έρθουν κάποιες αλλαγές στις ισορροπίες του μπάσκετ στην Αθήνα.